Ναι, ήθελε μια έξτρα περιποίηση. Μαζί με τρόμπα. Ωραίος.
Πάμε. Κάτσε. Τελειώνουμε μετά. Είναι και άλλο. Παίρνουμε λίγο. Είναι και άλλο. Από πίσω. Ποια σημεία δεν μου κάνει.
σημαίνει ότι το κάνεις τις στραβές. Τα ανταλλακτικά πάντα πρέπει να τα τουστάρουμε, να τα τσεκάρουμε αν είναι σωστά, για να μπορούμε να στέλνουμε σωστά προϊόντα στον κόσμο.